Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλεσμένος στο military.gr, ένας πρέλτης επιτιμή, ο κύριος Ελευθέριος Καραγιάννης. Κύριε Καραγιάννη, καλώς ήρθατε στο Military. Έχετε το χαρακτηριστικό ότι τα τελευταία χρόνια έχετε διατελέσει διπλωματικό σύμβουλο σε δύο υπουργούς εθνικής άμυνας, τον κύριο Πάνο Παναγιωτόπουλο και τον κύριο Πάνο Καμένο. Και αυτό είναι πολύ χρήσιμο για να συζητήσουμε μαζί σας τα ελληνοτουρκικά. Δεν σας ρωτάω αν ανησυχείτε, όλος ο κόσμος ανησυχεί για τα ελληνοτουρκικά. Αυτό που θέλω να μου πείτε ως εκτίμηση είναι αν πιστεύετε ότι πάμε σε μια συζήτηση μέσω ενός θερμού επεισοδίου που το συζητάμε εδώ και πάρα πολλούς μήνες, ή αν μπορούμε να δούμε ότι θα καθίσουμε σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων ακόμα και χωρίς κάποια στρατιωτική τριβή. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καρβουνόπουλε, για την πρόσκληση. Είναι χαρά μου και ευχαρίστηση και τιμή μου να συνομιλώ μαζί σας. Πράγματι, είχα την τύχη και την τιμή να διατελέσω διευθυντής των διπλωματικών γραφείων δύο Υπουργών Άμυνας και αυτό ήταν πάρα πολύ θετικό για μένα, για να δω και τα πράγματα εκτός από σκοπιά του Υπουργείου Εξωτερικών και από την σκοπιά του Υπουργείου Άμυνας. Την ερώτησή σας τώρα, πού θα καταλήξει αυτή η συνεχόμενη επί πολλά χρόνια και ενταθήσα πλέον το τελευταίο διάστημα, ιδίως και από το 2016 και μετά, πίεση της Τουρκίας με τις διάφορες διεκδικήσεις κατά της χώρας μας, είναι προφανές ότι ο Τούρκος πρόεδρος έχει ανεβάσει τους τόνους σε τέτοιο βαθμό που θα πρέπει όλη αυτή η ένταση την οποία έχει προκαλέσει να καταλήξει κάπου. Τώρα, εάν η κατάληξή της θα είναι μέσα από μία στρατιωτική εμπλοκή, τοπική ή γενική, εάν θα είναι μέσα από ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων, αυτό δεν μπορώ να σας το προβλέψω. Η μέχρι σήμερα ιστορική διαδρομή των σχέσεων, που θα έλεγα κυρίως βασίζονται σε διεκδικήσεις της Τουρκίας κατά κυριαρχικών μας δικαιωμάτων, είχε το εξής χαρακτηριστικό. Ξεκίνησαν με κάποιες αμφισβητήσεις, μετά υλοποιούσαν στην πράξη τις αμφισβητήσεις αυτές δια πρακτικών ενεργειών και στο τέλος κατέληγαν μετά από κάποιο διάστημα σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων που οδηγούμασταν εμείς, οικειοθελώς ή μη οικειοθελώς, αυτό η ιστορία το έχει καταγράψει, αλλά πάντως εμείς καθόμασταν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, όχι αυτοί που μας σπρώχνανε ή μας πιέζανε, σε συμφωνίες οι οποίες δεν ήταν επωφελείς για τη χώρα μας, αλλά ήταν επωφελείς για τον πιέζοντα επιτιθέμενο. Ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο, Μνήμια, Νταβός, ό,τι θέλετε, Μαδρίτη. Υπάρχει ένα πλούσιο ιστορικό παρελθόν, το οποίο δυστυχώς δεν είναι επωφελές για μας, είναι επωφελές για τον αντίπαλο. Το επωφελές για μας, αν θέλετε να κάνουμε τον ισολογισμό, ήταν ότι δεν είχαμε έρθει σε πολεμική σύγκρουση. Αυτό ήταν το θετικό. Και αυτό δημιούργησε μια ψυχολογία, θα έλεγα, η οποία μας καθοδηγεί μέχρι σήμερα διαχρονικά και διακομματικά, αν θέλετε. Ως εκ τούτου, ο Ερντογάν και λόγω των εξελίξεων στην ευρύτερη περιοχή τις οποίες έχει αναπτύξει, ξεκίνησε από το Ιράκ, πήγε στην Συρία, τώρα πάει στη Λιβύη, έχει λοιπόν φτάσει σε ένα σημείο που η πολιτική του αυτή της προβολής του νεοοθωμανισμού ή της περιφερειακής δύναμης ή της μεγάλης δύναμης, πέστε το όπως θέλετε, έχει φτάσει σε ένα οριακό σημείο.
μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν των δραστηριοτήτων του εμπλέκεται και η χώρα μας, η οποία είχε ήδη εμπλακεί και από το παρελθόν σε ένα διμερές επίπεδο. Έτσι. Διότι πριν καν ξεκινήσει με το Ιράκ και τη Συρία και με το Λιβύη, η διμερής ένταση με την Ελλάδα είναι χρόνια τώρα. Άρα λοιπόν μπαίνει μέσα σε όλο αυτό το παζλ της διεκδικητικής πολιτικής του Ερντογάν στην όλη περιοχή που είχε ξεκινήσει από το Αιγαίο, που αφορούσε εμάς και αναπτύχθηκε στην Ανατολική Μεσόγειο. Οφείλω βέβαια να πω ότι ο Ερντογάν βρίσκεται σε ένα αδιέξοδο, το οποίο είναι το εξής. Η Τουρκία, εάν αποκλειστεί από τις ενεργειακές πηγές της Ανατολικής Μεσογείου, είναι μια τελειωμένη χώρα με την εξής έννοια, ότι δεν μπορεί πλέον να διαδραματίσει τον ρόλο τον οποίο ονειρεύονται οι Τούρκοι. Το ρόλο αυτό δεν ονειρευόταν ο Ερντογάν μόνος. Είναι μια συνεχόμενη πολιτική της τουρκικής πολιτικής τάξης, του τουρκικού κράτους θα έλεγα, γιατί το θέλουμε ή δεν το θέλουμε, μας αρέσει ή δεν μας αρέσει, η Τουρκία έχει ένα κράτος, το οποίο δεν το έχουμε εμείς, δηλαδή έχουμε κράτος θετικά, αλλά δεν έχουμε την αντίληψη του κράτους. Δεν έχουμε αυτές τις δομές οι οποίες θα δώσουν τη συνέχεια της στρατηγικής του κράτους στη χώρα. Και θα σας πω και κάποια παραδείγματα από ένα χτεσινό που παρακολούθησα στην τηλεόραση. Συγγνώμη που κάνω τώρα μία παρένθεση σε αυτό. Είδα για την συμφωνία Σόφα με το Ισραήλ. Αυτή η συμφωνία είχε ξεκινήσει το 2012 επί κυβερνήσεως Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή, ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, Υπουργός Άμυνας Πάνος Παναγιωτόπουλος. Σε μια επίσκεψη που είχε κάνει ο τότε Υπουργός, τον οποίο συνόδευα, ο τότε Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ είπε ότι επειδή θα αναπτύξουμε στενότερες στρατιωτικές σχέσεις κτλ., σας προτείνουμε να κάνουμε μια γενική συμφωνία πλαίσιο στρατιωτικής συνεργασίας που είναι αποκαλούμενη Σόφα. Με τη μόνη χώρα με την οποία είχαν κάνει αυτή τη συμφωνία ήταν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και η δεύτερη που έκανε το Ισραήλ ήταν με την Ελλάδα. Τους είπαμε: εμείς δεν έχουμε καμία αντίρρηση, στείλτε μας τις προτάσεις σας, να μην σας κουράζω. Στείλαν τις προτάσεις, γίνανε μέσα στα πλαίσια του Υπουργείου Άμυνας οι συζητήσεις, τι θέλουμε, τι δεν θέλουμε, τι δεχόμαστε, τι δεν δεχόμαστε, αυτά τα κλασικά τα οποία γίνονται. Το 2013 που εγώ έφυγα από το Υπουργείο Άμυνας και ο κύριος Παναγιωτόπουλος, γιατί έγινε ένας ανασχηματισμός τον Ιούνιο και πήγε στο Υπουργείο Πολιτισμού, το θέμα είχε προχωρήσει αρκετά στα διμερή επίπεδα. Όταν γύρισαμε τον κύριο Καμένο πάλι στο Υπουργείο Άμυνας το 2015, σε κάποια φάση μετά από κάποιους μήνες, εγώ έμενα με την εντύπωση ότι είχε τελειώσει η συμφωνία, γιατί είχαν περάσει ήδη και 3 χρόνια. Βλέπω ένα τηλεγράφημα από τον πρέσβη μας στο Τελ Αβίβ ότι οι Ισραηλοί ρωτάνε αν έχουμε απαντήσει σε ένα άρθρο τάδε, στο οποίο είχαν προτείνει κάποια θέματα. Ρώτησα τους στρατιωτικούς και την Γενική Διεύθυνση Επάνωσης, λέω: συγγνώμη, αυτό αφορά τη Σόφα, δεν την έχετε τελειώσει ακόμη? Όχι, μου λέει, δεν την έχουμε. Νομίζω ότι από λόγο κάλεσα τον Διευθυντή των Νομικών Υπηρεσιών του Ισραήλ, του Υπουργείου Άμυνας, στην Αθήνα. Του είπα: φέρε και όποιος άλλος συναρμόδιους υπουργείων έχεις για να κάνουμε μια ολοκληρωτική πλέον συζήτηση και να κλείσουμε το θέμα. Ήρθε πράγματι με μια πολυμελή Ισραηλινή αντιπροσωπεία στο Υπουργείο, κάναμε την σύσκεψη, είχα καλέσει και την προϊσταμένη της Ειδικής Νομικής Υπηρεσίας, ώστε να μην έχω ανάγκη να ξαναστείλω, θα την ξαναστέλναμε βέβαια, γιατί έτσι είναι η διαδικασία στο Υπουργείο Εξωτερικών για να δώσει την έγκριση, αλλά αν είναι παρούσα ώστε να μην έχουμε πάλι διαφοροποιήσεις σε κάποιες διατυπώσεις άρθρων ή ενιών κτλ. Και είχαμε ξεκινήσει στις 9, στις 2.30 ώρα λέει ο Ισραηλινός και δεν πρέπει να σταματήσουμε, γιατί πρέπει να έρθει σε επαφή με άλλα υπουργεία του Ισραήλ. Του είπα λοιπόν ότι κοίταξε να δεις, έχουν περάσει αυτή τη στιγμή 4 χρόνια, δεν έχουμε καταλήξει τη συμφωνία. Λοιπόν, θέλετε τη συμφωνία ή δεν την θέλετε? Νομίζω ότι θέλετε. Έτσι δεν είναι? Ναι. Άρα λοιπόν δεν θα βγει κανένας από αυτή την αίθουσα αν δεν τελειώσουμε τη συμφωνία. Καθίσαμε μέχρι τις 6 ώρα και την τελειώσαμε. Αυτή λοιπόν η συμφωνία, και άκουσα χθες, θέλω να σας πω γιατί λέω αυτή την έννοια ότι δεν υπάρχει συνέχεια του κράτους. Άκουσα χθες το ΣΥΡΙΖΑ να λέει η συμφωνία την οποία διαπραγματευτήκαμε και την υπογράψαμε εμείς. Δεν ήταν καν το ΣΥΡΙΖΑ, ήταν το Υπουργείο Άμυνας.
Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ήταν κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Αυτή η συμφωνία έχει ξεκινήσει από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν άκουσα καν τη Νέα Δημοκρατία να λέει. Μα αυτή τη συμφωνία την αρχίσαμε τη διαπραγμάτευση εμείς. Τελείωσε φυσικά μεταγενέστερα. Αυτό δίνει μια αίσθηση ότι δεν αντιλαμβάνονται τη συνέχεια των πραγμάτων και ξεχνάνε ποιος ξεκίνησε τι, ποιος το τελείωσε. Αν δεν πάει κάτι στραβά, τότε βεβαίως αρχίζει η πολιτική αντιπαλότητα. Συγγνώμη για αυτή την παρένθεση. Όχι, η παρένθεση που κάνατε, κύριε Πρέσβη, είναι πολύ σημαντική, γιατί μας δείξατε πόσο αργά λειτουργούμε ως κράτος ορισμένες φορές σε θέματα που δεν επιτρέπουν και τόσο καθυστερήσεις. Δηλαδή, χρειάστηκαν 3-4 χρόνια για να ολοκληρωθεί αυτή η συμφωνία, έτσι. Και ξεκίνησε το 12, φτάσαμε το 20 για να την επικυρώσουμε. Είχε υπογραφεί ήδη το 16 και αν θέλετε να σας πω και ένα άλλο ιστορικό γεγονός, το οποίο δεν νομίζω να είναι γνωστό. Εχθές βγήκε το ΣΥΡΙΖΑ, δεν έπιασα όλη τη συζήτηση, τυχαίως την έπιασα την συζήτηση στη Βουλή και δεν ξέρω από την αρχή, αλλά άκουσα το ΣΥΡΙΖΑ να λέει ότι θέλουμε να αναβληθεί αυτή η συζήτηση στην Επιτροπή, την αρμόδια της Βουλής, διότι σήμερα ο Νετανιάχου θα κηρύξει την προσάρτηση των εδαφών της Δυτικής Όχθης κτλ. Και ζητούσαν αναβολή. Αναφέρθηκαν επίσης και στην έναρξη της νομικής πλέον αναγνώρισης του Ισραήλ το 1990, τον οποίο είχε κάνει ο τότε πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Θα σας πω λοιπόν ένα ιστορικό γεγονός που συνέβη τότε. Βέβαια δεν έγινε αναβολή, διότι δεν υπήρχε λόγος να γίνει αναβολή. Αλλά αυτό η συγκεκριμένη δικαιολογία ότι θα έρθουμε σε αντιπαράθεση με τους Παλαιστίνιους είχε προκύψει το 1990, όταν τέλειωσαν οι συνομιλίες τις οποίες έκανε ουσιαστικά ο τότε διευθυντής Μέσης Ανατολής, ο συνάδελφος Αντιμοσένης Κωνσταντίνου, με το Ισραήλ και καταλήξαμε στη συμφωνία. Ήταν έτοιμοι να φύγουν να πάνε στο Παρίσι. Η συμφωνία αυτή υπεγράφει της αναγνώρισης, της νομικής αναγνώρισης, γιατί της de facto αναγνώρισης ήταν από πολλά χρόνια με το Ισραήλ. Είχαμε δηλαδή μόνιμο διπλωματικό αντιπρόσωπο, δεν είχαμε πρέσβη. Όταν ήταν να φύγουν στο αεροδρόμιο, έπεσε ένα τηλεφώνημα τότε στον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικών, τον Τάκη τον Οικονόμου, ο οποίος πήγαινε μαζί με τον διαπραγματευτή, τον συνάδελφο που σας ανέφερα πριν, να την υπογράψουν στο Παρίσι. Ο ομόλογος ήταν ο Γενικός Γραμματέας του Ισραηλινού Υπουργείου Εξωτερικών. Έπεσε ένα τηλεφώνημα και του είπε: ξέρετε, το πρωί σκοτώθηκαν 2 Παλαιστίνοι και ακυρώνεται η μετάβασή σας στο Παρίσι για την υπογραφή του πρωτοκόλλου. Δεν μπορούμε εμείς να συνάψουμε σήμερα που έγινε αυτή η δολοφονία των 2 Παλαιστινίων που είχαν έρθει σε μια σύγκρουση με τις Ισραηλινές δυνάμεις, να υπογράφουμε μια συμφωνία αναγνώρισης του Ισραήλ. Επειδή το θέμα το επόπτευε ο Πρωθυπουργός ο ίδιος, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, τότε δεν υπήρχαν κινητά, όπως καταλαβαίνετε, πήραν τηλέφωνο στον Πρωθυπουργό και του είπαν: κύριε Πρόεδρε, σας πληροφορούμε ότι το Υπουργείο Εξωτερικών ακυρώνει την υπογραφή της αναγνώρισης του Ισραήλ λόγω αυτού του περιστατικού και θα πρέπει να ξανακαθορίσουμε άλλες ημερομηνίες. Ο Μητσοτάκης ήταν αυτός που έδωσε εντολή να θα πάτε στο Παρίσι και θα υπογράψετε τη συμφωνία. Αυτό είναι ένα γεγονός το οποίο θα πρέπει να λεχθεί σε αυτή τη διμερή προσέγγιση με το Ισραήλ και πώς έγινε η νομική αναγνώριση του Ισραήλ από την Ελλάδα. Συγγνώμη για την παρένθεση. Όχι, είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που είπατε και τα δύο γεγονότα, γιατί δείχνουν πώς λειτουργούμε ως χώρα και επειδή ποντάρουμε πάρα πολλά στις συμμαχίες μας, τουλάχιστον αυτό φαίνεται από τις δημόσιες τοποθετήσεις όλων των κομμάτων, βλέπουμε ότι σε κάποιες περιπτώσεις θα έλεγα ότι λειτουργούμε, να το πω ερασιτεχνικά, συναισθηματικά, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, που είναι κάτι που στην διπλωματία δεν επιτρέπεται, έτσι. Έχετε απόλυτα δίκιο. Δηλαδή αυτή η εικόνα την οποία λέτε και η οποία προσδίδεται προς τα έξω λειτουργεί και στην πράξη. Δυστυχώς, γι' αυτό και σας είπα ότι δεν έχουμε την έννοια του κράτους, της συνεχόμενης στρατηγικής. Δεν είναι μόνο ότι με την αλλαγή των κομμάτων αλλάζουν και οι προσεγγίσεις που έχουμε και σε βασικά θέματα στρατηγικής. Δεν είναι μόνο στα εκουσιώδη, το κάθε κόμμα έχει τη δική του προσέγγιση στην επίλυση θεμάτων, αλλά
σε θέματα βασικά της κρατικής υπόστασης ενός κράτους και των σχέσεων αυτού του κράτους με τον έξω κόσμο, υπάρχει μια στρατηγική η οποία είναι συνεχόμενη. Δεν υπάρχει. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Γι' αυτό και υπάρχει μια έλλειψη αξιοπιστίας, ας μου επιτραπεί να πω, από τους τρίτους. Δεν ξέρουν αν ο νέος πρωθυπουργός που θα έρθει, έστω και αν είναι και του δύο κόμματος, έχει συμβεί αυτό, θα συνεχίσει αυτή την πολιτική που προϋπήρχε. Εμείς ως πρέσβη στο εξωτερικό δεχόμασταν πολλές φορές ερωτήσεις από τους αρμόδιους υπουργούς. Ξέρετε, ο νέος σας πρωθυπουργός διαβάσαμε αυτό και εκείνο, θα επηρεαστούν οι σχέσεις κτλ. Και τους διαβεβαιώναμε ότι εμείς δεν έχουμε οδηγίες για αλλαγή των σχέσεων, ως εκεί δεν υπάρχει θέμα. Αλλά έδειχνε αυτό το στοιχείο της αβεβαιότητας του τρίτου παράγοντα, στο αν εμείς έχουμε συνεχόμενη πολιτική ή διακεκομένη πολιτική ή αντίστροφη πολιτική. Αυτό δεν είναι καλό, δεν είναι θετικό για τη χώρα. Θα πρέπει λοιπόν κάποια στιγμή αυτό να σταματήσει. Θα πρέπει δηλαδή να αποφασίσουμε, ανεξάρτητα των κομματικών διαφορών που έχουμε με τα διάφορα κόμματα, ότι σε κάποιους τομείς που είναι η άμυνα, η εξωτερική πολιτική, παιδεία, υγεία, πες ό,τι θέλετε, και άλλους τομείς, πρέπει να υπάρχει μια συνεχόμενη στρατηγική, η οποία θα έχει κάποιες διαφοροποιήσεις αναλόγως των πολιτικών προσεγγίσεων των κομμάτων, αλλά η δομή της πολιτικής δεν μπορεί να αλλάζει. Δηλαδή δεν μπορείτε να ξεκινάμε και να κάνουμε μια διμερή στρατιωτική συνεργασία με το Ισραήλ, την οποία την επεκτείναμε στην Κύπρο. Μετά την επεκτείναμε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Την κάναμε από διμερή, τριμερή, τετραμερή. Μετά φέραμε τους Αμερικανούς μέσα, φέραμε τους Γάλλους μέσα, φέραμε τους Αιγύπτιους ως παρατηρητές, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, οι οποίοι, και αυτό ήταν πάνω σε ελληνικά πλοία, να παρακολουθούν ασκήσεις των τριμερών, τετραμερών συνεργασιών. Και να έρχεται μετά ένα κράτος και να λέει, ξέρετε, επειδή εγώ έχω αυτή την προσέγγιση, ας πούμε, τη θεωρητική, αυτά τα σταματάω. Δεν υπάρχει κρατική συνέχεια σε αυτό. Πρέσβη, δεν είναι καλό. Εδώ που έχουμε φτάσει με την Τουρκία, πιστεύετε ότι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτή την κρίση μόνο με διπλωματικά μέσα? Πώς βλέπετε τις κινήσεις του Ερντογάν, δηλαδή έχει μπει σε έναν δρόμο στρατιωτικοποίησης της κρίσης, στον οποίο δεν υπάρχει επιστροφή? Κοιτάξτε, είναι ένα ενδεχόμενο βέβαια. Αυτό είναι ένα από τα ενδεχόμενα. Το χειρότερο ενδεχόμενο θα ήταν η στρατιωτικοποίηση βεβαίως αυτής της προκλητικής πολιτικής του Ερντογάν. Ο Ερντογάν αυτή τη στιγμή έχει ένα διακύβευμα το οποίο επηρεάζει και τον βαθμό της έντασης μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδος, γιατί εμείς δεν δημιουργούμε καμιά ένταση μεταξύ μας. Έτσι, αναχαιτήσεις κάνουμε, δεν κάνουμε προκλητικές πτήσεις πάνω από τουρκικά εδάφη, πάνω από τη Σμύρνη, την Κωνσταντινούπολη, ξέρω ό,τι θέλετε. Αυτοί πετάνε πάνω από κυριαρχικά μας εδάφη. Είναι οι εξελίξεις στην Λιβύη. Ο Ερντογάν έχει ανοίξει πολύ την φαρέτρα του. Στη Συρία αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ηρεμία, διότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα παραπάνω. Προφανώς και οι Ρώσοι τον κρατάνε σε μια στάση αναμονής, γι' αυτό και δεν επιτίθεται και ο Άσαντ. Έχει μεταφέρει τους τζιχαντιστές, ένα μεγάλο αριθμό τζιχαντιστών, δεν είναι όλοι γιατί είναι κάπου 40.000 από ό,τι λένε οι δίκοι, έχει μεταφέρει όμως ένα μεγάλο ποσοστό αυτών των τζιχαντιστών στη Λιβύη. Αυτό δημιουργεί ένα παρόν και μελλοντικό τεράστιο πρόβλημα. Τεράστιο πρόβλημα στην Αφρικανική Ήπειρο, γιατί αυτοί οι τζιχαντιστές δεν θα πατήσουν μέσα στη Λιβύη, εάν ευοδοθούν, ας πούμε, οι στόχοι τους, θα επεκταθούν στην υποσαχάρια Αφρική ή θα περάσουν και την Μεσόγειο και θα πάνε και απέναντι στον ευρωπαϊκό χώρο. Άρα λοιπόν έχει δημιουργηθεί ένα τεράστιο ενδυνάμει πρόβλημα και για την Ευρώπη και για την Αφρική με αυτή την μετακίνηση ενός αριθμού τζιχαντιστών στη Λιβύη. Το πρόβλημα που
αντιμετωπίζει επίσης το ευρύτερο πρόβλημα για να επικρατήσει ο Ερντογάν, να υλοποιηθεί δηλαδή ο νεοοθωμανισμός του, δεν είναι τόσο πολύ να επιβληθεί στην Ελλάδα, με όποιον τρόπο επιβληθεί ή επιδιώκει να επιβληθεί. Θα έρθω στην ερώτησή σας. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Ερντογάν στον νεοοθωμανισμό του είναι η Αίγυπτος. Εάν δεν μπορέσει να ανατρέψει την υπάρχουσα κυβέρνηση του στρατηγού Σίση, στρατάρχη Σίση, προέδρου Σίση, ο Ερντογάν δεν θα έχει επιτύχει τον στόχο του νεοοθωμανισμού του. Θα έχει αποτύχει στην ουσία. Για να μπορέσει λοιπόν να αντιμετωπίσει την Αίγυπτο και να ανατρέψει τον Σίση, δεν μπορεί να το κάνει στρατιωτικά. Και λόγω γεωγραφικής αποστάσεως, αλλά και λόγω μεγεθών. Πληθυσμιακά είναι δύο ισομεγέθη κράτη, αλλά στρατιωτικά δεν μπορεί να παρατεθεί με τον Αιγυπτιακό στρατό, ο οποίος είναι πολυπληθής, μπορεί να έχει πιο εκλεπτισμένα πολεμικά όπλα ο Ερντογάν, τα οποία τα έχει κατασκευάσει, όχι αυτός. Και εδώ ερχόμαστε και στην συνέχεια του τουρκικού κράτους. Η απόφαση να ενισχυθεί η αμυντική βιομηχανία, εσείς τα ξέρετε καλύτερα, ήταν από το 1975 και μετά, όταν επιβλήθηκε το αμερικανικό εμπάργκο. Οι τότε Τούρκοι πρόεδροι απεφάσισαν να φτιάξουν μια εγχώρια αμυντική βιομηχανία, ώστε να είναι ανεξάρτητη πλέον σε μεγάλο βαθμό από τον εξαναγκασμό και την καταπίεση των προμηθευτών τους, το οποίο εμείς δεν το κάναμε. Εμείς καταστρέψαμε και ό,τι είχαμε, τα ξέρετε καλύτερα από μένα, τις τρεις βιομηχανίες τις διαλύσαμε, είναι υποδιάλυση. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι μια μεγάλη ιστορία, θλιβερή για τη χώρα, αλλά αυτά είναι τα γεγονότα. Λοιπόν, θα πρέπει λοιπόν να τον ανατρέψει με άλλα μέσα. Τα άλλα μέσα είναι η μουσουλμανική αδελφότητα και η εσωτερική τρομοκρατική δράση στην Αίγυπτο. Αυτό το προσπαθεί μεν εξ αποστάσεως, αλλά δεν του βγαίνει. Άρα με το να βάλει ένα πόδι, ένα χέρι, ό,τι θέλετε πέστε, μια μορφή επικυριαρχίας στην Τρίπολη, τον βοηθάει σε τα μελλοντικά του σχέδια, δεν σημαίνει ότι θα το κάνει αύριο, θα το πετύχει αύριο, αλλά του δίνει μια γερή βάση να δράσει κατά του καθεστώτος που υπάρχει σήμερα, της κυβέρνησης που υπάρχει σήμερα στη Λιβύη. Δηλαδή, να προκαλέσει την εκ των έσω επικυριαρχία στο πολιτικό σύστημα της Λιβύης. Αυτό θα του ολοκληρώσει πλέον την επικυριαρχία του στον μουσουλμανικό σουννιτικό κόσμο. Άρα λοιπόν οι εξελίξεις στη Λιβύη είναι σημαντικές, αφενός μεν για την ισορροπία του αραβικού κόσμου, διότι μετά από την Αίγυπτο θα ακολουθήσει η Σαουδική Αραβία, τα Ηνωμένα Αραβικά Αμιράτα, θα ανατραπούν τα καθεστώτα, θα επικρατήσουν λοιπόν πολιτικά κόμματα, πολιτικό κόμμα ένα, το οποίο θα είναι υπό την επικυριαρχία της Τουρκίας. Ήδη η έδρα της μουσουλμανικής αδελφότητας είναι στην Τουρκία και μάλιστα διάβασα ότι και ο νέος ηγέτης της μουσουλμανικής είναι πλέον Τούρκος και όχι Άραβας. Άρα λοιπόν αυτές οι εξελίξεις στη Βόρεια Αφρική και στον αραβικό κόσμο έχουν και μια επιρροή στις διμερείς μας σχέσεις, δηλαδή πόση ένταση θα ασκήσει ο Ερντογάν εναντίον μας. Εάν τα πράγματα στη Λιβύη παγιωθούν με τη μορφή ότι η Ανατολική η Λιβύη παραμένει υπό τον Χάφταρ, την Αιγυπτιακή επιρροή Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων κτλ. Ή και χωρίς τον Χάφταρ, αλλά πάντως όχι υπό την επιρροή της δυτικής Λιβύης, της Τρίπολης, δηλαδή Βενγκάζι, και καταλήξουν, σας λέω, ένα σενάριο σε μια ομοσπονδία, συνομοσπονδία Λιβύης μεταξύ Τρίπολης και Βενγκάζης. Αυτό παρέχει κάποια εξασφάλιση στην Αίγυπτο ότι δεν μπορεί να δεχτεί πλέον κίνδυνο, διότι θα ελέγχει και την Ανατολική Λιβύη, άρα μειώνονται οι κίνδυνοι ανατροπής και διείσδυσης ανατρεπτικών συστημών στη χώρα τους. Οπότε αυτό αποδυναμώνει σε ένα βαθμό, όχι εντελώς, την στρατηγική την Οθωμανική του Ερντογάν. Και εκεί θα προσπαθήσει
να πετύχει κάποια θετικά αποτελέσματα για αυτόν απέναντί μας. Σας ανησυχεί η συμφωνία που υπογράψαμε με την Ιταλία, ότι μπορεί να αποτελέσει ένα μοντέλο και για το Αιγαίο? Κοιτάξτε, η συμφωνία με την Ιταλία έγινε στη βάση της συμφωνίας που είχε γίνει για την υφαλοκρηπίδα το 1977. Βεβαίως, όταν υπεγράφει αυτή η συμφωνία για την υφαλοκρηπίδα, δεν ίσχυε το δίκαιο της θάλασσας, το οποίο ολοκληρώθηκε το 1982. Και ως εκ τούτου η Ιταλία τότε είχε πετύχει μια μειωμένη επήρεια των νησιών, έτσι, στα βόρεια της Κέρκυρας, γιατί προφανώς ήθελε να έχει μεγαλύτερη θαλάσσια επιρροή στα στενά του Οτράντου. Ο γεωστρατηγικός στόχος ήταν αυτά. Διότι αν τα ελληνικά νησιά είχαν την πλήρη επιρροή στην υφαλοκρηπίδα, θα περιοριζόταν πολύ το στενό του Οτράντο, το οποίο θα πήγαινε στην Ιταλία. Και βεβαίως παρεχώρησαν μια μεγαλύτερη έκταση στα νότια της διαχωριστικής γραμμής. Αυτό θα μπορούσε κανείς να πει ότι εντάξει, ήταν μια συμφωνία πριν από το δίκαιο της θάλασσας, θα μπορούσε να πει ότι έτσι είχε συμφωνηθεί, δεν μπορούμε να ξαναρχίσουμε τώρα άλλη διαπραγμάτευση για την ΑΟΣ και να επαναδιαπραγματευτούμε τις οριοθετικές γραμμές. Αυτό το οποίο ενοχλεί είναι το γεγονός ότι δεχτήκαμε συνεκμετάλλευση σε ένα συγκεκριμένο τομέα, στην αλία, σε κυριαρχικά μας δικαιώματα. Δηλαδή, ναι μεν έχουμε 6 ναυτικά μίλια τώρα, τα οποία δεν μας απέκλειε κανείς να τα επεκτείνουμε ήδη στα 12, στο Ιόνιο, αφού πηγαίναμε και για την υπογραφή αυτής της ΑΟΣ με τους Ιταλούς, διότι αν δεν προχωρούσαμε σε υπογραφή ΑΟΣ με τους Ιταλούς, το να κηρύξουμε, όπως υπήρχε μία άποψη παλαιότερα, να κηρύξουμε 12 ναυτικά μίλια στα Ιόνια νησιά και στην βάση περιπτώσει σε όλη τη θαλάσσια περιοχή της Δυτικής Ελλάδος, εγώ έβρισκα εκείνη την εποχή, αν αυτό γινόταν μόνο του, δεν ήταν μια θετική εξέλιξη, διότι δείχναμε μια αδυναμία ότι δεν κηρύσαμε και 12 ναυτικά μίλια στην υπόλοιπη θαλάσσια περιοχή μου. Και αν θέλετε μπορώ να σας πω και γιατί στο Αιγαίο δεν είναι τόσο σοβαρό το θέμα με τα 12 ναυτικά μίλια, αλλά εν πάση περιπτώσει απαντήσω σε αυτό. Άρα λοιπόν το να εκχωρήσουμε κυριαρχικά δικαιώματα από τα 6 στα 12 στους Ιταλούς και ένα θέμα αλίας. Ναι. Αυτό έδωσε και ακούσατε και τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών να πει μετά από αυτή τη συμφωνία να έρθουμε να διαπραγματευτούμε και το Αιγαίο. Αυτό το είπε διότι η εικόνα που δόθηκε προς τα έξω με την εκχώρηση αυτών των 6 ναυτικών μιλίων για θέματα αλίας είναι η εικόνα της συνεκμετάλλευσης. Άρα λοιπόν, λέει ο Τούρκος, αφού δέχτηκε συνεκμετάλλευση σε κυριαρχία σου με τους Ιταλούς, γιατί δεν δέχεσαι και με μένα συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο σε έναν άλλο τομέα που είναι τα ενεργειακά και ό,τι θέλετε. Και η αλία φυσικά θα προκύψει και άλλο. Δηλαδή δώσαμε μια πολύ αρνητική εικόνα και μια ερμηνεία αυτής της, η οποία δεν ήταν καθόλου θετική για τα εθνικά μας συμφέροντα. Αυτό που θα μπορούσε να έχει κάνει η κυβέρνηση στο θέμα της αλίας θα έπρεπε να πει στους Ιταλούς ότι έχετε μεν παραδοσιακά δικαιώματα, αλλά παραδοσιακά δικαιώματα έχετε και στην Λιβύη, στην Τινησία και στην Αλγερία και στο Αιγαίο, διότι και στο Αιγαίο ψαρεύουν οι Ιταλοί. Άρα λοιπόν, αν εγώ χαράξω ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα και θα οριοθετήσω, θα έρθει να μου πείτε: έχω παραδοσιακά δικαιώματα αλίας και στο Αιγαίο, άρα πρέπει να σας εκχωρήσω και εκεί κυριαρχικά δικαιώματα. Αυτά δεν μπορούν να συμβούν. Αυτό το οποίο θα έπρεπε να είχε πει η ελληνική κυβέρνηση είναι ότι εγώ δεν έχω πρόβλημα να συνεκμεταλλευτούμε την αλία, γιατί συνεκμετάλλευση αλίας κάνουμε, έτσι, στα 6 ναυτικά μίλια, αλλά θα σας εκχωρήσω ένα δικαίωμα συνεκμετάλλευσης για 50 χρόνια, 99 χρόνια. Αυτό θα είναι, σας παραχωρώ αυτή την ειδική εκμετάλλευση, αλλά ως μίσθωση. Δεν εκχωρώ κυριαρχικό μου δικαίωμα.
θα σε εκχωρώ ένα τμήμα της εκμετάλλευσης. Αυτό θα ήταν και το πιο σωστό απ' όλα. Η πίεση που αισθάνθηκαν αυτοί που κάναν διαπραγμάτευση και αυτοί που την υπέγραψαν, ότι να καταλήξουμε σε μια ΑΟΣ, να δείξουμε ότι συνήψε μια ΑΟΣ, δεν είναι αυτός ο σκοπός να υπογράψεις μια ΑΟΣ. Το θέμα είναι πώς την υπογράφεις. Και την ευκολότερη ΑΟΣ που είχαμε να υπογράψουμε, την υπονομεύσαμε. Άρα λοιπόν δεν ήταν ένα καλό πρώτο βήμα. Δεν ήταν ένα απόλυτα καλό πρώτο βήμα. Διότι δώσαμε δικαιώματα σε αυτούς τους κακόπιστους, καλόπιστους, πέστε τους όπως θέλετε, κακόπιστους για μένα, να αρχίσουν να εκμεταλλεύονται αυτό το προηγούμενο. Αυτό το προηγούμενο δεν θα μείνει ανεκμετάλλευτο στην υποθετική περίπτωση που πάμε στη Χάγη. Διότι οι Τούρκοι θα έρθουν και θα πούν στο δικαστήριο, αν αποδεχτούν. Λέμε στην υποθετική περίπτωση που καταλήξουμε να πάμε μόνο για την οριοθέτηση της ΑΟΣ, έτσι, και όχι για όλα τα άλλα. Τα όλα τα άλλα βέβαια θα συνυποβληθούν ως επιχειρήματα τουρκικά, ότι ξέρετε, εμείς ζητάμε τη χάραξη όχι με τη μέση γραμμή, όπως λέει το δίκαιο της θάλασσας, μεταξύ των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου και της υπηρετικής Τουρκίας, διότι αυτό λέει το δίκαιο της θάλασσας. Εάν η απόσταση είναι λιγότερη των 12 μιλίων, παίρνουμε τη μέση γραμμή. Αλλά εμείς θέλουμε την γραμμή της ευθυδικίας, δηλαδή ο όγκος ο δικός μας μπροστά στον μικρό όγκο των ανατολικών νησιών, Μυτιλίνης, αν θέλετε, δεν μπορεί να είναι ίση, αλλά πρέπει να είναι ανάλογη του δικού μας όγκου και του δικού τους όγκου. Και για να σας το στηρίξουμε αυτό πολιτικά, η Ελλάδα έχει δεχθεί ότι έχουμε ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο, πάρτε την συμφωνία. Και εκεί είστε τελειωμένος. Θέλω να πω λοιπόν ότι όλα τα λάθη του παρελθόντος καθορίζουν και το μέλλον μας. Ως εκ τούτου, με ρωτήσατε για την συμφωνία για την Ιταλία, εγώ δεν την θεωρώ απόλυτα θετική. Γιατί είπατε, ένα κακό προηγούμενο. Είπατε πριν ότι δεν θεωρείτε ιδιαίτερα σημαντικά τα 12 μίλια. Τι ακριβώς εννοείτε? Όχι, θεωρώ σημαντικά τα 12 μίλια. Γι' αυτό και δεν έπρεπε να δώσουμε την εκμετάλλευση στα υπόλοιπα 6. Μάλιστα, κατάλαβα. Έπρεπε λοιπόν από τη στιγμή που υπογράφαμε την συμφωνία οριοθέτησης της ΑΟΣ να κηρύξουμε αμέσως και τα 12 μίλια με την Ιταλία. Οπότε από εκεί και πέρα το θέμα είχε λυθεί. Η Ιταλία θα ειρνεί το πλέον τα 12 μας μίλια, άρα εμείς θα βρισκόμασταν στη θέση να μην δεχτούμε οριοθέτηση της ΑΟΣ υπό τους όρους τους Ιταλικούς, αλλά δεν τα κηρύξαμε τα 12 μίλια για να δεχθούμε την απέτηση των Ιταλών, η Κάζο, έτσι, και εκ του πονηρού προκύπτει από ό,τι έγινε, δεν τα κηρύξαμε ταυτόχρονα ή και πριν, να πούμε στους Ιταλούς, ωραία, ακούστε, θα υπογράψουμε αύριο, εμείς απόψε το βράδυ κηρύσουμε 12 ναυτικά μίλια. Εντάξει, και αύριο το πρωί πάρτε το στυλό σας, ελάτε 9 η ώρα να υπογράψουμε. Δεν τα κηρύξαμε για να εκχωρήσουμε τα 6 στους Ιταλούς για την αλία. Διότι αν τα είχαμε κηρύξει και τα είχαν αποδεχτεί οι Ιταλοί, δεν θα βρισκόμασταν σε αυτή τη συζήτηση τώρα. Και δεν θα βρισκόμασταν σε αυτή την υπογεγραμμένη συμφωνία. Άρα λοιπόν εκεί έγινε μια, ας το πω πολύ λαϊκά, μια κολοτούμπα. Πολιτική και διπλωματική. Εις βάρος μας. Και από εμάς. Κύριε Πρέσβη, επειδή από το 1996 και μετά όλες οι κυβερνήσεις ακολούθησαν λίγο πολύ αυτό που λέμε μια πολιτική αποφυγής της σύγκρουσης, μια πολιτική κατευνασμού έναντι της Τουρκίας. Εσείς θητεύσατε ως διπλωματικός σύμβουλος δίπλα σε 2 υπουργούς άμυνας, οι οποίοι δεν ήταν καθόλου συμπαθείς στην τουρκική πλευρά, ειδικά ο κύριος Καμένος, οι οποίοι είχαν μια άλλη λογική σε αυτό που λέμε περί ανοιχτών διάβλων επικοινωνίας με την Τουρκία. Πιστεύετε ότι το μείγμα της πολιτικής μας έναντι της Τουρκίας θα έπρεπε να είναι κάπως διαφορετικό, δηλαδή να μην έχουμε αυτή την πολιτική κατευνασμού στο 100% και να κάνουμε και λίγο προβολή ισχύως
Μιλάω για όλα αυτά τα χρόνια, από το 1996 και μετά. Κοιτάξτε, έχετε απόλυτα δίκιο ότι ο κ. Καμένος δεν ήταν συμπαθής για τους Τούρκους και νομίζω δεν ήταν και συμπαθής και σε κάποιους στην Ελλάδα για την πολιτική που ακολουθούσε, που ήταν η προάσπιση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Αυτό έκανε ο Καμένος. Και μια και το θέσατε, επειδή ξεχνάμε πολύ γρήγορα κάποια πράγματα. Αυτή η περίφημη φράση ότι θα κάψουμε τα νησιά εάν οι Τούρκοι τολμήσουν να πατήσουν πόδι, δεν την είπε ο κύριος Φλόρος πρώτος, δεν την είπε ο κύριος Αποστολάκης πρώτος, την είπε ο Καμένος πρώτος. Και μάλιστα κακολογήθηκε από κάποιους εδώ στη χώρα μας ότι οδηγεί τη χώρα σε πόλεμο με την Τουρκία. Την θέση λοιπόν ότι θα κάψουμε το νησί στο οποίο θα πατήσει τουρκικό πόδι, την είπε ο Καμένος. Και μάλιστα ο Καμένος δεν την είπε μόνο δημοσίως στην Ελλάδα. Την είχε πει στον Αμερικανό Υπουργό Άμυνας, ήμουνα παρόν στην Ουάσιγκτον. Όταν τελειώσαμε τις συνομιλίες, του είπε του Μάτης, θέλω να σου πω κάτι κατηδίαν. Και ήμουνα δίπλα. Θέλω να σου πω ότι εάν οι Τούρκοι ξανατολμήσουν να κάνουν κάτι με τα Ήμια, εγώ θα βομβαρδίσω το νησί, θα το κάψω. Άρα μπαίνουμε σε πολεμική σύγκρουση εάν απαντήσει η Τουρκία. Ο Μάρτης είπε, εντάξει, καλά, μην κτλ. Το είπε στον Τούρκο Υπουργό τότε στο περιθώριο της Συνόδου της Υπουργικής του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες. Του είπε, μην διανοηθείτε να κάνετε κάτι, στο λέω από τώρα, θα κάνουμε αυτό. Λοιπόν, επειδή βγαίνουν διάφοροι και λένε αυτό το είπε ο Ναύαρχος Αποστολάκης, ο πρώην Υπουργός Αποστολάκης κτλ. Δεν είναι έτσι η ιστορία. Η ιστορία είναι διαφορετική. Δεν τους αρέσει να αναφέρουν το όνομα Καμένος. Εντάξει, αυτό είναι δικό τους δικαίωμα. Αλλά η ιστορία είναι αυτή που σας λέω. Ως εκ τούτου, εμείς με αυτή την υποχωρητική πολιτική έχουμε δώσει διαχρονικά την αίσθηση και το δικαίωμα στους Τούρκους να έχουν μονίμως μια προκλητική πολιτική απέναντί μας. Διότι έχουν τα συγκεκριμένα δεδομένα του παρελθόντος. Άρα λέει γιατί να μην συνεχίσουμε. Πρέπει λοιπόν, είπατε μια λέξη της αποτροπής. Η αποτροπή δεν είναι μόνο στρατιωτική, ξέρετε κύριε Καρβουνόπουλε. Η αποτροπή είναι και διπλωματική, είναι και πολιτική. Η αποτροπή μπορούσε να έχει γίνει στο μεταναστευτικό. Αυτή η προσπάθεια που έγινε και η οποία είναι και απάνθρωπη, δίνει στοιχεία βαρβαρότητας, ας πούμε, εκ μέρους της γείτονος, το να πάρει αθώους ανθρώπους οι οποίοι προσπαθήσαν να βρουν ένα καταφύγιο για τη ζωή τους ή για το μέλλον τους στην Τουρκία, όπου θέλετε πέστε το, και τους πήρε βέβαια για σκοπούς άλλους, διότι εμφανίζεται ότι είναι θύμα του προσφυγικού της Συρίας, το οποίο προκάλεσε ο ίδιος. Και όχι μόνο το προκάλεσε. Έχει κάνει και δηλώσεις ο Ερντογάν, τις οποίες δεν τις θυμάται πλέον κανείς, ότι εγώ θα πάρω τους Σύρους πρόσφυγες, θα τους βάλω δίπλα στα τουρκοσυριακά σύνορα, γιατί ήθελε να τους χρησιμοποιήσει μετά ως κατοίκους των συνοριακών περιοχών του με τη Συρία, ώστε να έχει μια buffer zone από ένα πληθυσμό ο οποίος δεν θα ήταν εχθρικός απέναντί του, αφού τον είχε βοηθήσει, τον είχε περιθάλψει όλα αυτά τα χρόνια του κατατρεγμού του από τον δικτάτορα, πρώην αδελφό του, Άσαντ. Έτσι. Λοιπόν, αυτά όμως δεν τα θυμάται κανένας. Το προσφυγικό της Τουρκίας το δημιούργησε ο ίδιος ο Ερντογάν. Ο Ερντογάν μπορούσε κάλλιστα να κλείσει τα σύνορά του και να μην δεχτεί κανένα προσφυγικό, όπως κλείσαμε εμείς στον Εύρο. Γιατί δεν το έκανε? Γιατί ήθελε να χρησιμοποιήσει το προσφυγικό εναντίον του Άσαντ, πρώτον, και δεύτερον και κύριο, για να χρησιμοποιήσει μια ζώνη ασφαλείας στα σύνορά του, ώστε να μην μπορεί να παρισφρήσει το ΠΚΚ της Συρίας και να του δημιουργήσει προβλήματα. Λοιπόν, πρέπει να έχουμε λοιπόν μια αποτρεπτική πολιτική. Η Ελλάδα τι έκανε? Έφερε εδώ διάφορους Ευρωπαίους, καλό ήταν αυτό, δεν προσέφηκε σε κανένα διεθνές όργανο. Πουθενά. Ούτε στην Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων των Ηνωμένων Εθνών, ούτε στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Δεν συνεκάλεσε έκτακτη σύγκληση του Συμβουλίου Ασφαλείας.
Δεν έκανε τίποτα στο διεθνές επίπεδο. Κάναμε δηλώσεις, περιμέναμε δηλώσεις ανταπόκρισης και εκεί τελειώσαμε. Αυτό δεν είναι αποτροπή, κύριε Καρδινόπουλε. Συγγνώμη. Αυτό είναι μια δομημένη εξωτερική πολιτική, η οποία δεν υπάρχει. Να σας πω το άλλο τώρα. Τώρα με αναγκάζεται να κάνω και κάποια κριτική πρόσφατα γεγονότα. Δεν μπορείς να αποπέμπεις τον Λίβιο πρέσβη, καλός ή κακός, τον αποπέμπεις και μετά από κάποιες εβδομάδες, 2 μήνες, να λες θα τοποθετήσω πρέσβη στη Λιβύη. Δηλαδή, εγώ σας λέω το εξής τώρα. Εάν πέστε ότι αυτό υλοποιείται και έβγαινε ο Σάρατς γιατί πρέπει να δεχτεί τα διαπιστευτήρια του Έλληνος πρέσβη. Άρα αναγνωρίζεις τον κύριο Σάρατς ως νόμιμο κυβερνήτη που δεν είναι νόμιμο. Έχει παραβιάσει τη συμφωνία του Σχιράτ τόσο ως προς την υπογραφή της συμφωνίας με την Τουρκία, είναι παράνομη και κατά την συμφωνία που τον κρατάει στην εξουσία, έτσι, διότι δεν πήρε την έγκριση της Λιβικής Βουλής και δεν είχε πάρει και την έγκριση του Προεδρικού Συμβουλίου. Ας διαβάσουν τη συμφωνία του Σχιράτ να δούμε ότι την έχει παραβιάσει σε 4 άρθρα. Δεν μιλάει κανένας, δεν είπε κανένας τίποτα. Και βγαίνεις μετά και λες ότι θα θέλετε. Άρα τον αναγνωρίζεις ως νόμιμο. Και εγώ σας λέω ότι στέλνει τον κύριο Καρβουνόπουλο ως πρέσβη της Ελλάδος στη Λιβύη. Και έρχεται ο Σάρατς και του λέει δεν δέχομαι τα διαπιστευτήριά σας. Μάλιστα. Ποια θα είναι η συνέχεια? Θα βρίσκατε ένα τραπέζι να πάτε να κρυφτείτε από κάτω. Δηλαδή αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Έτσι. Καλούμε τον Χάφταρ εδώ, τον άνθρωπο, τον οποίο βγαίνει κάποιος και λέει ότι αυτός είναι τελειωμένος. Γιατί δεν τα έλεγε αυτά πριν τον καλέσουν τον Χάφταρ? Περιγράφεται πάλι αυτό που είπαμε και πριν, έναν ερασιτεχνισμό στον τρόπο διαχείρισης αυτών των θεμάτων. Ερασιτεχνισμό, οπορτουνισμό, ό,τι θέλετε πέστε το. Αλλά όλα αυτά δεν θα γινόντουσαν αν είχαμε μια αντίληψη περί κράτους και περί δομών κράτους. Έτσι. Και μια και φτάσαμε και σε αυτό, το σημείο, συγγνώμη που σας διακόπτω. Πείτε μου. Δεν μπορούν οι σύμβολοι του Πρωθυπουργού να κάνουν δημόσιες δηλώσεις. Αυτό δεν γίνεται στα σοβαρά κράτη. Έτσι. Σύμβολοι Πρωθυπουργών ή Υπουργών δεν κάνουν ποτέ δηλώσεις. Εγώ ήμουνα 4 χρόνια στο Υπουργείο. Ερχόσασταν στο Υπουργείο. Δεν έχετε μιλήσει ποτέ, η αλήθεια είναι, δημόσιο, δεν σας θυμάμαι, όσο ήσασταν σε αυτές τις θέσεις. Ήρθατε και σας είπα ότι εγώ δεν έχω να σας δηλώσω τίποτα. Αυτός που έχει να δηλώσει είναι ο Υπουργός. Λοιπόν, για να καταλάβουμε τη θέση του καθενός. Δηλαδή, εδώ το έχουμε κάνει ξέφραγο αμπέλι πλέον. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνεις ποιος είναι ποιος φέρει ευθύνη, ποιος δεν φέρει ευθύνη. Εντάξει. Ακούς κάποιες δηλώσεις οι οποίες ξεκινάνε με μία άποψη και καταλήγουν με μία άλλη άποψη και λες, παιδιά, copy-paste έκανε και ξέχασε να σβήσει κάποια πράγματα. Δηλαδή, δεν είναι σοβαρά. Δηλαδή, δεν δίνουμε μια σοβαρή εικόνα. Συγγνώμη που το λέω, με λύπη το λέω αυτό. Με πολύ μεγάλη λύπη. Αλλά θα πρέπει τέλος πάντων να μαζευτούμε και να φτιάξουμε μια δομή κράτους. Είναι αυτός ο βασικός λόγος που δεν βρίσκουμε και την ανταπόκριση που περιμένουμε από τους συμμάχους και τους φίλους, δηλαδή δεν μας εμπιστεύονται, γιατί έχουμε πολλά παράπονα και μιλάω για το μέσο πολίτη, τον Έλληνα πολίτη, και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τον ΝΑΤΟ και από τους Αμερικανούς, δηλαδή έχουμε μια αίσθηση ότι έχουμε δώσει πάρα πολλά, δεν έχουμε πάρει τίποτα. Είναι η κατάσταση που περιγράφεται αυτή που έχει δημιουργήσει αυτό το αποτέλεσμα? Σας το είπα και πριν, ότι όταν έχεις τέτοιες αλληλοσυγκρουόμενες και αντιφατικές πολιτικές ή θέσεις, δεν μπορείς να έχεις την εμπιστοσύνη του τρίτου απέναντί σου ότι είσαι ένας σοβαρός συνομιλητής και ότι μαζί σου έχει μια συνέχεια αυτό το οποίο πάει να κάνει. Εντάξει. Σας το λέω και εγώ και οι συνάδελφοί μου όταν υπηρετούσαμε στο εξωτερικό, βλέπαμε τι συνέπεια και τι συνέχεια έχει το κράτος στο οποίο είμαστε διαπιστευμένοι. Άρα ανάλογα δίναμε και την αξιοπιστία στον κάθε συνομιλητή μας. Άρα λοιπόν ποια αξιοπιστία μπορεί τώρα να δώσει οποιοσδήποτε όταν βλέπει ότι υπάρχουν αυτές οι αντιφατικές θέσεις από διάφορους παράγοντες μέσα σε ένα κράτος, οι οποίοι όμως έχουν ένα λέγει, δηλαδή έχουν μια καρέκλα από την οποία
πρέπει κάτι να κάνουν. Δεν είναι η σωστή εικόνα που δίνουν. Και θα έρθω επίσης και στα θέματα των πιέσεων. Ξέρετε, αυτό είναι το φύλλο σικής το οποίο χρησιμοποιούν οι πολιτικοί για να δικαιολογήσουν την υποχρεωτική τους πολιτική. Πιέσεις δέχονται βεβαίως και δέχονται οι πολιτικοί. Βεβαίως και δέχονται οι πρωθυπουργοί, βεβαίως και δέχονται και οι υπουργοί από τους διάφορους τρίτους εκτός της χώρας παράγοντες, για να μην σας πω ότι υπάρχουν και εντός της χώρας παράγοντες, οι οποίοι ασκούν πιέσεις συμβατές με τον τρίτον εκτός της χώρας παραγόντων. Αυτά τα ξέρετε πολύ καλύτερα και από μένα. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή έρχεται ο Χ και σου λέει, ξέρετε, καλό θα ήταν να καθίσετε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων κτλ. Ότι εσύ πρέπει να πεις, α, μου το είπε ο τάδε, άρα πρέπει να καθίσω στο τραπέζι διαπραγματεύσεων. Δεν είναι έτσι το πράγμα. Βολεύονται οι πολιτικοί μας, δηλαδή, λέτε, από αυτή το μύθο, τον πιέσο. Όχι το μύθο, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι υποχρεωτικό να ακολουθήσεις αυτό που σου ζητάνε οι έξω. Σαφώς. Σαφώς δεν είναι υποχρεωτικό. Αφενός, αφετέρου, περισσότερο όταν αγγίζει κυριαρχικά σου δικαιώματα και την εθνική σου υπόσταση. Αυτά δεν μπορείς να τα δεχτείς. Αλλά αυτά γίνονται διότι αφήνεται το περιθώριο στον τρίτο παράγοντα και στον εσωτερικό παράγοντα να διαδραματίσει τον ρόλο που αυτός εκείνη τη στιγμή θεωρεί ότι πρέπει να κάνει. Εάν ήξερε ότι έχει έναν συνομιλητή ο οποίος θα τον πετάξει έξω από την πόρτα του, το χειρότερο, ή θα τον αποτρέψει από το να προχωρήσει σε αυτές τις πιέσεις ή συμβουλές ή προτροπές, δεν θα διεννοεί το καν να πάει. Έτσι δεν είναι? Σωστό. Λοιπόν, δεν θα το έκανε. Είναι απλό το πράγμα. Θα ήξερε ότι θα είχε ένα κόστος, τόσο αυτό όσο και η χώρα του. Κύριε Πρέσβη, λοιπόν, πιστεύετε... Πείτε μου, η αποτροπή που είπατε δεν είναι μόνο η αποτροπή της στρατιωτικής ισχύως. Βεβαίως και πρέπει να υπάρχει. Την οποία και αυτή δεν την αναπτύξαμε στο βαθμό που μπορούσαμε να αναπτύξουμε και στο βαθμό που είχαν εξοδευτεί και κάποια λεφτά για να αναπτυχθούν, αλλά αυτά εσείς τα ξέρετε εν λεπτομερία. Αν υπάρχει η πολιτική και η διπλωματική αποτροπή, την οποία δεν την ασκούμε όμως. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα. Γιατί δηλαδή έχουμε συνηθίσει στο να είμαστε υποχωρητικοί, λες ρε παιδιά άστον τώρα να φωνάζει, εγώ να έχω την ησυχία μου. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Εάν αποφασίσεις να πλακείς στην πολιτική, πρέπει να αναλάβεις και τα βάρη και τις ευθύνες, όχι μόνο τα ωφέλη της καρέκλας που κάθεσαι. Εάν αρκεστείς μόνο στα ωφέλη της καρέκλας που κάθεσαι, τότε καλό είναι να την αφήσεις και να πας κάπου αλλού. Πιστεύετε, κύριε Πρέσβη, ότι ο Ερντογάν θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί το χρονικό διάστημα μέχρι τις αμερικανικές εκλογές? Και εδώ πάμε και σε ένα άλλο μύθο, βέβαια, αν μου επιτρέπετε να συμπληρώσω. Δεν ξέρω αν θα αλλάξουν πολλά στην αμερικανική πολιτική. Εντάξει, τα πρόσωπα έχουν πάντα τη σημασία τους, βεβαίως, ειδικά όταν μιλάμε για τον Τραμπ. Αλλά δεν ξέρω αν είναι στην εξουσία η δημοκρατική, αν θα πρέπει να περιμένουμε κάτι θεαματικό στη στάση των Αμερικανών σε ό,τι μας αφορά. Κύριε Καρβουνόπουλε, αυτή είναι μία άλλη παράμετρος στον βαθμό έντασης που θα επιβάλλει ο Ερντογάν στις εξελίξεις στην περιοχή μας και στα διμερεί μας. Αυτή τη στιγμή, για διάφορους λόγους, οι οποίοι δεν είναι και τόσο ορθοί, αλλά πάντως υπάρχει μία ανοχή, γιατί υπάρχει αυτή η ανοχή, αν είναι ηθικής τάξεως, μη ηθικής τάξεως, θα το αποκαλύψει η ιστορία και πιστεύω πολύ σύντομα, μεταξύ του πλανητάρχη, του δυτικού κόσμου και του Ερντογάν. Ήδη ο Μπόλτον αρχίζει και βγάζει διάφορα από τις εσωτερικές διεργασίες της αμερικανικής διακυβέρνησης, τα οποία αυτά που γράφει, έστω και σε ένα ποσοστό να είναι αληθή, δεν είναι θετικά για την Αμερικανική Προεδρία. Εμφανίζεται δηλαδή μια σύγκρουση μεταξύ των αμερικανικών θεσμών, που είναι το Πεντάγωνο, το Υπουργείο Εξωτερικών, οι υπηρεσίες κτλ. Και του αρχηγού του κράτους. Έτσι. Και δεν είναι τυχαίο ότι
τους διάφορους υπεύθυνους, υψηλά ιστάμενους υπεύθυνους, τους πετάει, ας πούμε, από το γραφείο, αν δεν συμφωνήσουν μαζί του ή διαφωνήσουν ή οτιδήποτε. Δηλαδή, αυτή η αλλαγή προσώπων σε μια διακυβέρνηση Αμερικανού Προέδρου δεν είχε ξανασυμβεί, από ό,τι θυμάμαι εγώ, στην Αμερικανική ιστορία. Αυτό δείχνει λοιπόν μια προσωποπαγή άσκηση αμερικανικής πολιτικής στο εξωτερικό και προφανώς και στο εσωτερικό. Άρα αυτό το φαινόμενο, εάν ο Τραμπ δεν ξανακερδίσει τις επόμενες εκλογές, δεν θα συμβεί τουλάχιστον στο βαθμό που συμβαίνει σήμερα. Δηλαδή αυτή η σχέση ανοχής του Αμερικανού Προέδρου, όχι του Αμερικανικού συστήματος, του Αμερικανού Προέδρου απέναντι στον Ερντογάν, δεν θα επαναληφθεί. Δεν λέω ότι θα εκλείψει, αλλά δεν θα είναι στο κάνει ό,τι θέλεις, έχεις carte blanche που λένε οι Γάλλοι, έχεις ελευθερία, κάνει ό,τι νομίζεις. Εδώ ο Μπόλτον απεκάλυψε ότι ο σύμβουλος του Αμερικανού Προέδρου, ο Τζέφρι, ο οποίος ήταν πρώην πρόεδρος στην Τουρκία, είχε κάνει σημείωμα εναντίον των εισηγήσεων του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών, του Συμβούλου Ασφαλείας, ότι να παραχωρηθεί κομμάτι της Συρίας στην Τουρκία. Τα είπε ο Μπόλτον. Έτσι. Δηλαδή βρισκόμαστε σε μια πρωτοφανή ιστορική εξέλιξη των σχέσεων της Αμερικής με τον δυτικό κόσμο, αλλά και των σχέσεων της Αμερικής με την Τουρκία, ειδικά με τον Ερντογάν. Οι σχέσεις που ανέπτυξε δεν λέει και ο Μπόλτον, αλλά έχω ζήσει περιστατικό στη Σύνοδο Κορυφής το 2018 του ΝΑΤΟ, μια σύγκρουση του Αμερικανού Προέδρου με την Γερμανίδα Καγκελάριο, την οποία δεν την απεκάλεσε όπως λέει ότι την απεκάλεσε σε ένα τηλεφώνημα, αλλά η γλώσσα που χρησιμοποίησε εναντίον της μέσα στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ ήταν τόσο σκληρή, ώστε αναγκάστηκε να ζητήσει η Μέρκελ από τον Στόλτεμπεργκ διακοπή της Συνόδου και επανέναρξη σε κλειστή συνεδρίαση. Το οποίο αυτό δεν έχει ξανασυμβεί, τουλάχιστον έχω συμμετάσχει σε πολλές συνόδους κορυφής του ΝΑΤΟ, δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Άρα λοιπόν έχουμε μια ιδιόμορφη κατάσταση αυτή τη στιγμή με ένα Αμερικανό πρόεδρο, ο οποίος τα έχει σπάσει με τους δυτικούς ηγέτες, Μακρόν, Μέρκελ, ό,τι θέλετε, και τα έχει σπάσει και με όλους τους άλλους ηγέτες, εκτός από τον Ερντογάν και σε έναν βαθμό με τον Πούτιν, άλλοτε τον κατηγορεί, άλλοτε τον πενεί, άλλοτε πενούσε τον Κινέζο πρόεδρο, μετά τον κατηγορούσε. Δηλαδή δημιουργείται ένα παγκόσμιο κλίμα ανασφάλειας, το οποίο δεν είναι θετικό για την παγκόσμια ειρήνη, οφείλω να σας πω. Θυμίζει κάτι κλίμα εποχής κοινωνίας των εθνών, όπου δεν υπήρχαν διεθνείς θεσμοί να συγκρατήσουν κάποιες εξελίξεις. Και δυστυχώς, εάν προκύψει νέος πρόεδρος, θα πρέπει να ενισχυθεί ο ρόλος του ΟΗΕ, ο οποίος έχει υποβαθμιστεί. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τα εγγενή της προβλήματα λόγω βασικά Γερμανίας και κάποιων άλλων. Δεν μπορεί να διαδραματίσει τον ρόλο που θα περίμεναν οι Ευρωπαίοι πολίτες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει εσωτερικά αλληλοσυγκρόμενα θέματα, έχει θέματα επικυριαρχίας κάποιων εναντίον κάποιων. Δηλαδή, το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δυστυχώς για μένα, γιατί ήμουν ο πρώτος Έλληνας διαπραγματευτής για την ελευθεροεπικοινωνία το 1986 με 1990 της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, αυτό που μεταγενέστερα απεκαλέστη Schengen, και ήμασταν τότε 12 μέλη της Ευρωπαϊκής Κοινότητας και θέλαμε να παγιώσουμε αυτή την ελευθεροεπικοινωνία με κατάργηση συνόρων, ευρωπαϊκό διαβατήριο, ευρωπαϊκή ταυτότητα, την οποία την ευρωπαϊκή ταυτότητα είχαμε προτείνει εμείς μάλιστα. Οφείλω να σας πω στην Ελληνική Προεδρία του 1988 και μάλιστα είχαμε προτείνει να μπει και το θρήσκευμα μέσα στην ευρωπαϊκή ταυτότητα για την Ελλάδα. Ο καθένας θα βάζει κάτι τα δευτερεύοντα ζητήματα της ταυτότητας.
είναι μια άλλη ιστορία. Μετά καταργήθηκαν αυτά, διότι υπήρχε οδηγία της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, η οποία είναι στα ουράνια προφανώς, γιατί σε αυτόν τον πλανήτη δεν έχει κρυφτεί. Εν πάση περιπτώσει, να μην ανοίξουμε τώρα τη συζήτηση σε άλλα θέματα. Και πίστευα ότι πρέπει η ευρωπαϊκή κοινότητα τότε πραγματικά να έχει δεσμούς και θεσμούς οι οποίοι να ενοποιήσουν τον ευρωπαϊκό λαό σε ένα μεγάλο βαθμό. Και αυτό το πράγμα αυτή τη στιγμή έχει εκφυλιστεί, διότι επικρατεί περισσότερο το οικονομικό συμφέρον μιας χώρας έναντι των υπολείπων. Δηλαδή, φτάνουμε πλέον σε μια οικονομική επικυριαρχία. Αυτό δεν είναι ένωση. Και γι' αυτό δεν είναι και η ιονή θετική για την Ένωση. Στο ΝΑΤΟ θα έχουμε τον κύριο Στόλτεμπεργκ μέχρι το Σεπτέμβριο του 2022 ως Γενικό Γραμματέα. Αυτό σας το λέω για να το ξέρετε και έχετε να τραβήξετε κι εσείς και εγώ και όλοι μας. Ο κύριος Στόλτεμπεργκ, ο οποίος επικρίνεται για μια φιλοτουρκική πολιτική, προσπαθεί ο άνθρωπος να κρατήσει μια συμμαχία να μην διαλυθεί. Αυτό είναι το bottom line, ας πούμε, αυτό το οποίο κάνει ο Στόλτεμπεργκ, είναι μην διαλύθει η συμμαχία γιατί τελειώσαμε. Έτσι. Το λένε και κάποιοι Αμερικανοί, εντός Ελλάδος και εκτός Ελλάδος, ότι η Τουρκία είναι βασικό μέλος του ΝΑΤΟ και άρα και πρέπει να τις κρατήσουμε. Αλλά το θέμα είναι πώς θα την κρατήσεις. Δηλαδή, εντάξει, αν η σύζυγος Τουρκία στο ΝΑΤΟ πηγαίνει και με διάφορους εκτός του οίκου, ας πούμε, εντάξει. Πόσο να το ανεχτείς, ναι. Ορίστε. Πόσο να το ανεχτείς, πόσο μπορείς να το ανεχτείς, ναι. Μπορείς να το ανεχτείς, είναι δικό σου θέμα. Έχετε λοιπόν δίκιο ότι οι προεδρικές εκλογές θα επηρεάσουν, συμφωνώ μαζί σας, και την ένταση των ελληνοτουρκικών σχέσεων, και δεν θα σας έλεγα μόνο των ελληνοτουρκικών σχέσεων, αλλά και της τουρκικής πολιτικής στην Ανατολική Μεσόγειο. Μάλιστα. Κύριε Πρέσβη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εγώ σας. Θα την επαναλάβουμε κάποια στιγμή, γιατί υπάρχουν πολλά θέματα που δεν προλάβαμε να τα συζητήσουμε. Όποτε θέλετε, και όπως βλέπετε, δεν σας είχα δώσει συνέντευξη όταν ήμουν στο Υπουργείο Άμυνας, θα τη δίνω τώρα. Κατανοητό. Δεν θα με επικρίνετε για τις τότε αρνήσεις μου. Όχι. Κάθε άλλο. Εγώ έχω μια άποψη ότι αυτά τα εκτιμώ θετικά. Το έχω πει και σε στρατιωτικούς, σε αρχηγούς γενικών επιτελείων, ότι εκτιμούσα περισσότερο αυτούς που δεν μιλούσαν με τους δημοσιογράφους. Καρβουνόπουλε, γι' αυτό και σας εκτιμούσα και τότε που ήμουν στο Υπουργείο και συναντιόμασταν και βλεπόμασταν, αλλά ήταν απλά φιλικές οι σχέσεις μας. Τώρα λοιπόν πήγαμε και λίγο παραπάνω με τη συνέντευξη. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία.